Η γλώσσα για τον άνθρωπο είναι πατρίδα και εργαλείο. Πατρίδα γιατί είναι μέσα στα σύνορα και τα τοπία της που πρώτα γινόμαστε αυτοί που είμαστε. Εργαλείο γιατί όσο και αν την πλάσαμε εμείς μες στους αιώνες, άλλο τόσο μας έπλασε εκείνη μέσα στα πολυμήχανα γρανάζια της. Σήμερα, στην εποχή της μεταλήθειας και της ξενοφοβίας, τις λέξεις που φέτος διακρίθηκαν στα διεθνή λεξικά, οφείλουμε να ορθώσουμε μια λέξη σύμβολο των λαμπρότερων επιτευμάτων του ελληνισμού. Τη λέξη που στάθηκε στα στόματα των μεγαλύτερων διανοητών, αλλά και απλών πολιτών κοινωνών της ελληνικής παιδείας έως και τις μέρες μας. Τη λέξη φιλότιμο, την πρακτική της σοφίας, τον καρπό της δημοκρατίας, το λίκνο ανθρωπιάς του πολιτισμού των Ελλήνων στα θεμέλια του παγκόσμιου. Λέξη όχι εύκολη, με εύπλαστο όμως νόημα για να χωρά τα πάθη του εγώ και τις δόξες του εμείς. Την ακεραιότητα του χαρακτήρα, την τόλμη της αρετής, την προθυμία του να ορθώνεις ανάστημα δίπλα στο δίκαιο απέναντι στο άδικο. Λέξη που δεν μπορεί να παράξει το σύστημα, που όμως βασίζεται πάνω της στις δυσκολότερες ώρες για να επιβιώσει και να ελπίζει στην αναγέννησή του μέσα της. Αυτή τη λέξη βαλθήκαμε να μελετήσουμε στο Φιλότιμο Ίδρυμα. Εδώ και 3 χρόνια καταφέραμε μεταξύ άλλων να κάνουμε τα πρώτα βήματα ευαισθητοποίησης της διεθνούς ακαδημαϊκής κοινότητας στη δυναμική του. Ενώ πληθύναμε όσο περνούσε από το χέρι μας τις θετικές αναφορές στα στόματα διεθνών προσωπικότητων και κοινωνικών δικτύων. Αυτή η πρωτοβουλία μιας μικρής ομάδας φίλων που ένωσε τις ιδέες, τις δυνάμεις και τις οικονομίες της, σήμερα χρειάζεται τη βοήθειά σας για να συνεχίσει το έργο της. Μόνο έτσι μπορεί να μεγαλώσει και να ορθώσει ανάστημα απέναντι σε απάνθρωπες έννοιες, στη φωλιά κάθε εθνικισμού, όπως την αναλήθεια και την ξενοφοβία. Βλέπετε, όσο οι ηλικές ανάγκες σε μια κοινωνία μεγαλώνουν, οι σημασίες των άειλων αναγκών που περιλαμβάνει το φιλότιμο, όπως η αξιοπρέπεια, η αλληλεγγύη, η κοινωνική δικαιοσύνη, υποβιβάζονται. Τραγική ηρωνία, αφού όλοι τα τοποθετούν στη ρίζα των προβλημάτων και στις πρώτες ύλες των λύσεων. Ενισχύοντας την προσπάθειά μας με ένα ποσό μικρό όσο 2 ευρώ ή ανάλογο των δυνατοτήτων σας και συμπληρώνοντας τη σχετική φόρμα στις σελίδες μας με το δικό σας ορισμό, τη δική σας ιστορία γύρω από το φιλότιμο, γίνεστε συνοδοιπόροι στην εκστρατεία να διαδοθεί η λέξη διεθνώς και να λάβει την κοινωνική και επιστημονική δυναμική που της αξίζει. Πρώτη στάση, τα διεθνή λεξικά. Κατόπιν η παραγωγή διεθνούς ντοκιμαντέρ για το φιλότιμο με τη συνδρομή της IndigoView, της εταιρείας παραγωγών που όλοι αγαπήσαμε. Το νησί, τη λέξη που δεν λες. Τέλος, την διερεύνηση εφαρμογών σε περιβάλλοντα όπως τα σχολεία, την εργασία και τις σχέσεις πολιτείας-πολίτη. Το ποσό που αναζητούμε εδώ είναι μόνο μέρος του απαιτούμενου συνολικού για τους στόχους που θέτουμε. Θα μας δώσει όμως την εντολή και το κουράγιο να συνεχίσουμε. Και όλοι εσείς θα γνωρίζετε ανά πάσα στιγμή που πήγε και το τελευταίο ευρώ. Μαζί μπορούμε να διαδώσουμε το φιλότιμο ως τη λέξη των ερχόμενων χρόνων. Τη λέξη που πρέπει να λες, που όλος ο κόσμος θα πρέπει να λέει. Μόνο μαζί μπορούμε.